ανήφορος μπορεί να σημαίνει πολλά πράγματα. Σε κάθε περίπτωση σημαίνει δυσκολία και αγώνα να ανέβεις στην ανηφόρα σου. Τα καλά που εγκυμονεί η δυσκολία όμως δεν τα μαθαίνεις παρά όταν φτάσεις στην κορυφή σου. Όποιος με υπομονή διένυσε τη δική του δυσκολία, κατάλαβε στο τέλος πως ο άνθρωπος έχει όρια και αντοχές πολύ μεγαλύτερες από αυτές που φανταζόταν. Όταν μηδενίσει το σωματικό κοντέρ σου, πρέπει να επιστρατεύσεις άλλες δυνάμεις. Ο Γιάννης Κούρος το ξέρει καλά αυτό όταν έτρεξε από τα Σφακιά μέχρι τα Χανιά. Αυτό βέβαια ήταν κάτι πολύ απλό για τον υπερμαραθωνοδρόμο, καθώς η μεγαλύτερη απόσταση που έχει διανύσει σε διάρκεια 10 ημερών, 10 ωρών και 35 λεπτών είναι 1609 χιλιόμετρα στον αγώνα 1000 μιλίων το Μάιο του 88 στη Νέα Υόρκη. Μάλιστα, ο πρώτος του ύπνος στον εν λόγω αγώνα ήταν για μόλις 10 λεπτά την 5η ημέρα του αγώνα. Ένα άλλο από τα 160 και πλέον ακατάρρυπτα μέχρι και σήμερα ρεκόρ του, που και αυτό από τότε το έχει βελτιώσει, είναι ο αγώνας 6 μερονικτίων από τις 2 μέχρι τις 8 Ιουλίου 1984. Στο εξαήμερο αυτό αγώνα, στο στάδιο Randall's Island της Νέας Υόρκης, ο Γιάννης Κούρος σημείωσε την απόσταση ρεκόρ των 1022,8 χιλιόμετρων, καταρρίπτοντας το προηγούμενο ρεκόρ που έγινε το 1888. Ο συγκεκριμένος αγώνας αποτέλεσε και την έμπνευσή του για το βιβλίο του «Το εξαήμερο του αιώνα», στο οποίο ο Γιάννης Κούρος απαντά στα ερωτήματα για το τι σκέφτεται ένας δρομέας επί 6 μερονύκτια. Ο Γιάννης Κούρος δίνει μαθήματα ζωής σε όλους εμάς, μαθαίνοντάς μας να αγωνιζόμαστε μέχρι τέλους, να είμαστε οι νικητές της ζωής, υπερβαίνοντας τον εαυτό μας και τις δυσμενείς καταστάσεις όπως ακριβώς κάνει και ο ίδιος. Αυτός είναι ο Γιάννης Κούρος, ο δικός μας Έλληνας Γιάννης Κούρος, ο οποίος τρέχοντας από τα Σφακιά μέχρι τα Χανιά την περασμένη Κυριακή έτυχε υποδοχής λαϊκού ήρωα, με χειροκροτήματα, δάκρυα συγκίνησης και ροδοπέταλα να ακολουθούν τις πατημασιές του από όλους τους απλούς ανθρώπους που διακρίνουν την αξία ενός σεμνού και τρανού ανθρώπου. Ο υπερμαραθωνοδρόμος, που μοιάζει να μας έχει έρθει από άλλη εποχή, σαν αρχαίος Έλληνας δρομέας, βρέθηκε στα Χανιά, καλεσμένος του Συλλόγου Δρομέων Υγείας Χανίων, που διοργάνωσε ένα τριήμερο εκδηλώσεων προς ενίσχυση του φιλανθρωπικού έργου του Συλλόγου Συνάνθρωπος, τιμώντας τον υπερβατιστή δρομέα Γιάννη Κούρο, που επιπλέον είναι και μουσικοσυνθέτης, φιλόσοφος και ποιητής. Τον υποδεχθήκαμε με ιδιαίτερη χαρά. Και δική μου χαρά και τιμή να είμαι στην Κρήτη μετά από πολλά χρόνια και για αυτό το συγκεκριμένο σκοπό που με κάλεσαν εδώ τα παιδιά των δρομέων. Οπότε είναι μια ευκαιρία να ζήσω από κοντά άλλη μια φορά έτσι, την κουλτούρα, θα έλεγα, των ανθρώπων της Κρήτης, που είναι ιδιάζουσα και ξεχωρίζει και είναι αυτό που εγώ ζητάω, δηλαδή έχει αυτό το λεβέντικο στοιχείο που καταγόμενος από την Αρκαδία έχουμε κάτι κοινό, φαντάζομαι. Ποια είναι τα κοινά, λοιπόν? Θεωρώ πως είναι αυτό το ηρωικό στοιχείο που έχει η κρητική φυλή και το αρκαδικό. Επειδή προφανώς έχει να κάνει με το χώρο που γαλουγήθηκαν αυτά τα πνεύματα, δηλαδή το σκληρό τοπίο, το άγωνο τοπίο, οι αποστάσεις από έτσι, πολιτισμένο κόσμο. Και αυτό γεννάει μια εσωτερική δύναμη η οποία βγαίνει μετά στη ζωή πολύ έντονα. Και γι' αυτό ίσως ξεχωρίζουν και οι Κρήτες και οι Αρκάδες, θα λέγαμε. Αυτό μπορούμε να το... Δεν μπορεί να σχετιστεί, ας πούμε, και με τα παιδικά χρόνια κάποιου? Ναι, ασφαλώς. Θεωρώ πως το τι βιώνει κάποιος άνθρωπος στα παιδικά του χρόνια είναι αυτό που το χαρακτηρίζει και του χαράζει μια πορεία, αυτή που θα ακολουθήσει και αυτή με την οποία θα δράσει. Έχω την άποψη, μπορεί κάποιοι να διαφωνούν, αλλά αυτή είναι η εμπειρία μου, ότι όσο πιο δύσκολα παιδικά χρόνια έχει κάποιος, τόσο πιο πολύ αντέχει, υπομένει, κρατάει γερά, αντιστέκεται σε δυσκολίες στη ζωή. Και νομίζω ότι σήμερα ιδιαίτερα που έχουμε αυτά τα θέματα με την κρίση, είναι, θα έλεγα, είναι και το ζητούμενο. Ότι δηλαδή δεν θα πρέπει να παραγωνίζουμε τον τομέα ότι όλα τα πράγματα πρέπει να είναι από την αρχή ρόδινα, γιατί αυτό δεν μας βγάζει σε καλό. Δηλαδή θα πρέπει να είναι ευλογία, αυτό θα έλεγα,
να θεωρούμε ότι είναι ευλογία κάποιες φορές η στέρηση στα παιδικά μας χρόνια. Γιατί αυτό μας καλλιεργεί μια άλλη προσωπικότητα, μια άλλη ιδιοσυγκρασία που μας ωφελεί στην πορεία. Θεωρώ πως είναι θέμα προσωπικής εσωτερικής υπόθεσης του καθενός. Δηλαδή, ο καθένας βλέπει πώς αντιδρά όταν έχει δυσκολίες. Εγώ, να σας πω συγκεκριμένα, έχω κάνει κάποιες ομιλίες, είτε σε επιχειρηματίες από το εξωτερικό, είτε στην Ελλάδα. Και έχω τονίσει αυτό το θέμα, ότι είναι κυρίως πολύ πιο δημιουργικό και παραγωγικό το να εσκεμμένα, γιατί οι Σπαρτιάτες μπορεί να είχαν έναν αλφα τρόπο ζωής, που μέσα από τη στέρηση έβγαινε ο ήρωας. Έτσι, ήταν ένα πρόγραμμα παιδείας. Εάν ένας γονέας κάνει αυτό το πράγμα αναλογικά σήμερα, πιστεύω ότι βγάζει πιο δυνατό παιδί. Λέω το συγκεκριμένο παράδειγμα, δηλαδή ένας γονέας όταν παίρνει σε ένα παιδί ένα ποδήλατο, έτσι, μετά από λίγο θα δείτε αυτό το παιδί, το ποδήλατο θα το σπάσει, θα το χαλάσει κτλ, θα τον καταλήψει. Αν όμως το παιδί αυτό βγάλει κάποια μεροκάματα και πάει στους αγρούς να δουλέψει και έχει κάποιες οικονομίες, θα δείτε ότι θα το προσέχει τόσο πολύ σαν τα μάτια του, που σημαίνει εκτιμάει. Τι θέλω να πω, ότι κάποια πράγματα πρέπει να τα αποκτούμε, να μην μας βορίζονται, όπως είπατε τη λέξη δώρο. Το δώρο θεωρώ ότι κάνει ζημιά. Πρέπει να κατακτάμε πράγματα για να εκτιμούμε την αξία τους. Όχι ότι το δώρο δεν είναι θεμιτό, αλλά συνήθως το δώρο το κάνουμε όταν έχει ήδη το παιδί αποκτήσει μία πορεία και μία γραμμή και ξέρει που βαδίζει, οπότε μετά δεν θα του αλλάξει τη σκέψη και τον τρόπο που θα λειτουργεί. Είναι κατασταλαγμένο πια. Δηλαδή, εγώ τώρα έχω υποστεί έναν ας το πούμε, αριθμό κακουχιών και στερήσεων. Με το να μου προσφερθεί κάτι δεν θα μου αλλάξει την ψυχολογία. Έχω πια μπει σε αυτό το τρόπο σκέψης και δράσης που είναι σταθερός. Αλλά στα παιδικά μου χρόνια, άμα συνέβαινε κάτι τέτοιο, προφανώς να με έκανε και εμένα πιο αδιάφορο, πιο χαλαρό, να μην κυνηγάω πράγματα ή να τα δέχομαι τα εύκολα. Είμαι άνθρωπος ίσως... Ολιγαρκής. Όχι μόνο αυτό. Θέλω να πω ότι είμαι άνθρωπος που μου αρέσουν τα δύσκολα. Επιδιώκω τα δύσκολα και το θεωρώ ότι είναι καλύτερο από το να έχεις έναν εύκολο τρόπο ζωής. Δηλαδή είναι η γραμμή μου, μεταφορικά, γιατί μιλώντας και για τον Καζαντζάκη, έχω πει ότι μου αρέσουν οι ανηφόρες. Έτσι, η κατηφόρα είναι κάτι που γκρεμίζει πολλές φορές. Δηλαδή ο εύκολος τρόπος ζωής. Η ανηφόρα σε χτίζει σαν άνθρωπο. Η δυσκολία, θέλω να πω, μεταφορικά. Υπάρχει μία θεωρία η οποία έχει αναπτυχθεί, που μιλάει για το παράδοξο των επιλογών. Ότι στη δυτική κοινωνία, όσο περισσότερες επιλογές έχουμε, τόσο περισσότερο δυστυχισμένοι γινόμαστε, ακριβώς επειδή... Έχουμε μια γκάμα από επιλογές να επιλέξουμε. Επειδή παραλύουμε, έχουμε τόσες πολλές επιλογές, έχουμε τόσα πολλά πράγματα που μπορούμε να διαλέξουμε, που τελικά αντί να είμαστε ευτυχισμένοι, παραλύουμε. Ενώ το παν μέτρον άριστον, που συνήθως το συναντάμε σε ανθρώπους που ζουν σε χωριά, που δεν έχουν τόσες πολλές επιλογές, αλλά τελικά έχουν μετριάσει τη ζωή τους και είναι πολύ πιο ευχαριστημένοι με αυτήν. Τελικά είναι το μέτρο της ευτυχίας και της ευημερίας. Αυτό συνδέεται με αυτό που λέτε. Εγώ θα πρόσθετα και το εξής, ότι έχω παρατηρήσει και από την προσωπική μου ζωή, αλλά γενικότερα και απ' έξω, ότι εγώ το ονομάζω αυτό η αδρεναλίνη της απόγνωσης. Δηλαδή, όταν ένας άνθρωπος βρεθεί σε πολύ δύσκολες καταστάσεις, είναι τότε που γίνεται πιο δημιουργικός. Θα σας πω συγκεκριμένα, εγώ όταν ήμουν στην Αυστραλία, έκανα παράλληλα και αθλητισμό και έκανα και double major, δηλαδή σπούδαζα και μουσική και λογοτεχνία ταυτόχρονα. Με αποτέλεσμα κοιμάμαι μισή ώρα το 24ωρο για κάπου 6-7 χρόνια. Σας πληροφορώ ότι τότε έχω κάνει τις πιο πολλές συνθέσεις μου, έχω κάνει τις πιο πολλές ζωγραφικές, δηλαδή πίνακες, έχω γράψει τραγούδια και όταν εξέλιψε αυτή η πίεση, έπαψα να είμαι δημιουργικός. Είμαι τώρα στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια, ναι μεν γυμνάζομαι, αλλά δεν συνθέτω, δεν ζωγραφίζω. Έτσι. Άρα, θέλω να καταλήξω στο εξής, ότι όταν πιέζεσαι από κάτι, μέσα σε αυτή την πίεση βγαίνει το πιο... και την αναπολύς αυτή την εποχή τελικά. Λες, ήταν καλύτερα τότε. Είναι αυτό που λέμε. Δηλαδή, η ευτυχία είναι μέσα στα απλά πράγματα, στα δύσκολα, κάτω από
πολύ έτσι, ακραίες καταστάσεις, βγάζεις μάλλον τον καλύτερο εαυτό σου. Και όταν επαναπάβεσαι, γιατί όλα κυλάνε πιο ομαλά, πάβεις να είσαι δημιουργικός. Έχουμε όμως, φοβόμαστε να αντικρίσουμε το μαύρο. Θεωρούμε ότι έχουμε το μαύρο, όταν λέω εννοώ το μαύρο τη δυσκολία. Γιατί μας έχουν περάσει ένα στερεότυπο ζωής που όταν δεν πας το πρωί χαμογελαστό στη δουλειά, πρέπει να νιώθεις ενοχές. Όταν μια μέρα δεν σου πάει καλά ή ζοριστείς, είσαι κατευθείαν προβληματικός. Οπότε αυτό απαιτεί μια αυτοπεποίθηση και μια πίστη. Εσωτερική, ναι. Θα έλεγα περισσότερο αυτογνωσία. Αυτή είναι η λέξη. Αυτογνωσία, δηλαδή να ξέρει ο καθένας τι είναι, πού ανήκει και πού μπορεί να δράσει. Να μην δηλαδή θεωρεί τον εαυτό του κάπου αλλού που δεν ανήκει. Αντιμετωπίζω τέτοια θέματα στο χώρο του αθλητισμού. Δηλαδή, όταν ένας άνθρωπος είναι ειδήμων σε ένα χώρο, μπορεί να έχει όχι μόνο απόψεις. Όταν ένας άλλος είναι απαρήσακτος, έτσι, θα πρέπει να είναι ολιγαρκής στις εκφράσεις του, στις εξωτερικές του. Γιατί όταν ένα πράγμα που δεν το κατέχεις, αυτό που θα πεις προφανώς θα είναι λάθος. Χρειάζεται λοιπόν αυτογνωσία, δηλαδή πρώτοι εμείς να καταλάβουμε πού πραγματικά ανήκουμε. Και αυτό είναι πολύ δύσκολο να το πετύχει κάποιος, δηλαδή να δεχθεί ότι σε έναν άλλο χώρο, ας πούμε εγώ για την αστρονομία δεν ξέρω τίποτα. Το δέχομαι και πρέπει να το ομολογήσω. Γιατί άμα ισχυριστώ ότι λέω κάτι, ότι κατέχω κάτι μάλλον, θα είναι ένα ψέμα και αυτό θα με πηγαίνει συνέχεια σε πολλά ψέματα. Άρα θα πρέπει να παραδεχτώ ότι για αστρονομία δεν ξέρω τίποτα ή ξέρω ελάχιστα και όταν γίνονται συζητήσεις για αυτό το θέμα, εγώ είμαι αυτός που δεν πρέπει να μιλάω, να μιλάνε οι δήμονες. Και ανάλογα σε άλλα θέματα. Γι' αυτό κατασταλάζω ότι χρειάζεται περισσότερη αυτογνωσία. Μετά από μια αγωγή εσωτερική με τον εαυτό μας, να ψάξουμε να δούμε τι πραγματικές ικανότητες έχουμε. Μπορούμε να στραφούμε σε αυτόν τον τομέα και να πετύχουμε κάτι. Αυτό που είπατε πριν, πεποίθηση. Υπάρχει πεποίθηση για αυτό το θέμα, την κατέχεις, προχωράς. Αν αισθάνεσαι αδύνατος, κάπου αλλού θα είσαι δυνατός, προφανώς. Από τη στιγμή που εκφράσεις λοιπόν την πρόθεσή σου, να μάθεις, πόση προπόνηση θέλει μετά? Η προπόνηση εισαγωγικά πάλι θα το πω κι εγώ, έχει να κάνει με το πόσο θέλεις αυτό το πράγμα. Η προπόνηση θα έλεγα ότι είναι ανεξίτηλη και άπειρη. Έχει βαθμίδες. Αλλά βασικός κανόνας εδώ είναι η δίψα για τη μάθηση. Όταν υπάρχει αυτό το βασικό στοιχείο, τότε η πορεία του ανεξίτηλου μπαίνει σε ένα καλούπι ο άνθρωπος και την προπονείται τελικά, την αποδέχεται όσο σκληρή και να είναι, πάει πιο κάτω, ακόμα πιο σκληρή, μέχρι που να κατακτήσει ένα χώρο και να πει εγώ εδώ ανήκω και μπορώ να δράσω χωρίς πια να έχει ενδιασμούς. Γιατί όλα αυτά τα πράγματα έχουν να κάνουν πάλι με την παιδεία, δηλαδή την αυτοπεποίθηση την αποκτάμε όταν αποτολμούμε να ξεκινήσουμε κάτι και στην πορεία να το κατακτήσουμε. Όταν δεν κάνεις αυτό το πρώτο βήμα της τόλμης, γυρίζεις πίσω. Είναι βασικό στοιχείο, νομίζω. Ακολουθεί η λέξη προπόνηση όμως. Και η λέξη προπόνηση προέρχεται από τη λέξη προπονώ. Ναι, έχει να κάνει με τον πόνο. Αυτό σας είπα και πριν. Σας είπα ότι είναι σκληρή η προπόνηση. Έχει πάρα πολλά στοιχεία που θα κοστίζουν στο σώμα κυρίως. Εγώ δηλαδή θεωρώ ότι ο πόνος είναι μια σωματική, ας το πούμε, ένα σωματικό αίσθημα. Γιατί εάν εγκεφαλικά και πνευματικά είμαστε ικανοποιημένοι και ευχαριστημένοι με αυτό που κάνουμε, αγνοείται, παραμερίζεται ο πόνος. Τουλάχιστον εγώ μέσα από τον αθλητισμό αυτό κάνω. Δηλαδή, τρέχοντας μία απόσταση, το κορμί μου, άμα τον ξεχωρίσει κάποιος ή γίνει μια αθλητική εξέταση, θα βγει ένα πόρισμα ότι το κορμί σου είναι νεκρό μετά από 48 ή 72 ώρες, δηλαδή μετά από 2-3 μέρες. Πώς το κινητοποιείς? Άρα παραμερίζεις, παραγωνίζεις το αίσθημα του πόνου που είναι υπαρκτό, έτσι. Το αγνοείς. Το αγνοείς. Γιατί άμα το ακούσεις, σταματάς. Άρα δεν μπορεί να κάνεις μεγάλο. Δεν λέω ότι δεν μπορείς να
δεν κάνεις μεγάλα πράγματα. Δηλαδή τα μεγάλα πράγματα έρχονται με πόνο, το οποίο όμως το να ψηφάς. Να φέρω ένα παράδειγμα, ίσως αυτοί που έχουν πάει, ας πούμε, σε πόλεμο θα το καταλαβαίνουν πιο πολύ. Δηλαδή, εάν υπάρχει ένα ύψωμα και έχει δώσει εντολή ο λοχαγός, δεν ξέρω ποιος είναι ο επικεφαλής ενός στρατεύματος, κατακτήστε την κορυφή. Ο εχθρός είναι εκεί πάνω. Και την ώρα που ανεβαίνει ο στρατιώτης, του έρχεται ένα βόλι στο πόδι. Σας πληροφορώ, δεν το καταλαβαίνει. Αν έρθει όμως στην κοινή μας ζωή, τώρα μας χτυπήσει τώρα με ένα πιστόλι κάποιος εμένα ή εσάς, θα ουρλιάζουμε εδώ πέρα, θα πεθάνουμε στους πόνους. Γιατί δεν έχουμε μπει σε αυτή τη διαδικασία της κατάκτησης και της υπέρβασης. Δηλαδή εκεί δουλεύει αυτό που σας λέω, είναι η αδρεναλίνη της απόγνωσης. Πας δηλαδή ηρωικά να πέσεις, δεν αψηφάς τα πάντα. Και γι' αυτό δεν το αισθάνεσαι. Άρα κάτι ανάλογο συμβαίνει στους αγώνες. Όταν δηλαδή έχεις ένα στόχο μεγάλο που σε κινητοποιεί το πνεύμα, δεν αισθάνεσαι τι συμβαίνει στο σώμα. Το σώμα το ακούς όταν έχει τελειώσει, ολοκληρωθεί το εγχείρημα και μετά λες, αυτό είναι το κορμί μου, με αυτό έτρεξα. Με αυτό δεν πάει πουθενά, αυτό είναι νεκρό. Απορείς και εσύ ο ίδιος. Άρα, που θέλω να καταλήξω, ότι η ανθρώπινη υπόσταση έχει ανεξίτηλες ικανότητες και δυνατότητες να πετύχει πράγματα. Απλά δεν τα αποτολμούμε και δεν τα γνωρίζουμε εμείς οι άνθρωποι ότι είναι σε θέση να κάνουμε πράγματα παρακάτω, παραπέρα. Δηλαδή βάζουμε μόνοι μας φραγμούς εκεί που δεν χρειάζεται. Ο Έλληνας είναι υπερβατιστής. Είναι όντως. Και γι' αυτό θα δείτε ότι σε πολλούς τομείς που έχουν διαπρέψει κάποιοι άνθρωποι είναι Έλληνες. Δηλαδή αυτός που θα κάνει την πρωτοπορία στους περισσότερους τομείς είναι Έλληνας. Αλλά σε άλλες κουλτούρες, σε άλλους λαούς θα δείτε ότι μία μάζα από ανθρώπους, επειδή δουλεύουν με σύστημα, δουλεύουν με πρόγραμμα, μπορεί να έχουν κάνει πολλά πράγματα, αλλά θα είναι κάπως υποδεέστερα. Αλλά θα έχουν μια ομάδα από ανθρώπους που θα δουλεύουν πολύ δυνατά. Αλλά αυτός που θα ξεχωρίσει τελικά είναι ο Έλληνας. Γιατί έχει αυτό το στοιχείο της υπέρβασης, της πνευματικής προτεραιότητας που βάζει μπροστά το πνεύμα του και όλα τα άλλα ακολουθούν. Ο άλλος έχει μέθοδο όμως και φτάνει μέχρι εκεί που μπορεί να σε πάει η μέθοδος. Δεν έχει αυτό το έξτρα που είναι το πνευματικό στοιχείο. Προκαιρού, σε μια συνέντευξη του Νίκου του Λιγερού, έλεγε ότι κάποιος του είπε ότι η Ελλάδα τρώει τα παιδιά της. Αυτό που ακούγεται και το λέει πια όλος ο κόσμος, ότι η Ελλάδα τρώει τα παιδιά της, η Ελλάδα τρώει τα παιδιά της και η Ελλάδα τρώει τα παιδιά της. Είπε λοιπόν ο Νίκος ο Λιγερός ότι καλά κάνει και τρώει τα παιδιά της, γιατί με αυτόν τον τρόπο υπήρξε ο ελληνισμός που υπήρξε αυτή η Ελλάδα και αυτός ο ελληνισμός που έχουμε αυτή τη στιγμή. Γιατί μπορεί να μην αναγνωρίστηκαν κάποιοι άνθρωποι τη στιγμή που έζησαν, αναγνωρίστηκαν μετά όμως. Ναι, γιατί μέσα από αυτό το φάγωμα που λέμε τρώει τα παιδιά της, μέσα από αυτή την πίεση και την δυσχέρεια, είναι που ξεχωρίζει, αναπηδά, αυτή η μονάδα. Έχει φανεί, ξέρουμε, περιπτώσεις πώς είναι ο Ξενάκης στη μουσική. Εκδιώχθηκε από την Ελλάδα. Πήγε στη Γαλλία, βλέπετε, μετά έγινε μορφή. Ο Μητρόπουλος, ο Μαέστρος, η Μαρία Κάλλας. Πάρα πολλές μορφές Ελλήνων που διέπρεψαν όσο βρέθηκαν κάτω από αυτό το διωγμό. Και θα συμφωνούσα με αυτή την άποψη, γιατί αυτός ο διωγμός, γιατί έχω ζήσει κάτι ανάλογο εγώ πηγαίνοντας στην Αυστραλία, έχασα τη δουλειά μου και ξαναγκάστηκα, είναι σαν μια αυτοεξορία να πάω στην Αυστραλία. Τελικά μου έκανε καλό. Με ποια έννοια, ότι μέσα από αυτή την στέρηση πιέστηκα παραπάνω, δούλεψα παραπάνω και ανακάλυψα πράγματα που δεν θα τα ανακάλυπτα αν όλα ήταν βατά. Όταν φεύγεις από τη χώρα σου, ναι, και βλέπεις ότι εκεί που πας σε καταλαβαίνουν, σε αναγνωρίζουν, σε βλέπουν πραγματικά για αυτό που είσαι. Ενώ εδώ που από όπου είναι οι ρίζες σου δεν το βλέπουν αυτό ακόμα. Ναι. Αυτό είναι ένα γεγονός. Αλλά δεν συμβαίνει μόνο στη δική μου περίπτωση. Είναι πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουν πάει στο εξωτερικό και έχουν αισθανθεί πιο Έλληνες εκεί πέρα και πιο αναγνωρίσιμοι. Εγώ δηλαδή την υπόλοιψη και την στήριξη που θα είχα, την ηθική στήριξη στην Αυστραλία, ακόμα και στο Βέλγιο. Σας λέω, εγώ όταν πήγα στο Βέλγιο που αισθάνομαι πιο άνετα, πιο οικία θα έλεγα, γιατί οι άνθρωποι αυτοί έχουν μια άλλη
νοοτροπία και αναγνωρίζουν τις αξίες. Πράγμα που εδώ δεν συμβαίνει. Αλλά εδώ όμως είναι αυτό που λέγαμε και πριν, εδώ είναι που χτίζεσαι. Έτσι, χτίζεις μια δυνατή προσωπικότητα λόγω των αντικσοοτήτων που συμβαίνουν γύρω σου. Θεωρώ ότι αυτό είναι ένας αέναος κύκλος, δηλαδή ότι πάντα μέσα από αυτή την δυσχέρεια η πλειοψηφία του κόσμου θα υποφέρει και πάντα αυτή η δυσχέρεια θα βγάζει κάποιους ανθρώπους να ξεχωρίζουν. Εάν γίνουν τα πράγματα πολύ ομαλά, θα πάψουμε να έχουμε ήρωες. Και αν τα πράγματα είναι παντελώς, ας το πούμε, ακραία, θεωρώ ότι ακόμα θα βγάλουμε περισσότερους ήρωες. Δεν θέλω να πω ότι είναι απαραίτητο αυτό να συμβαίνει. Δεν είναι καλό για κανέναν. Αλλά η Ελλάδα έχει αυτό μάλλον το ελληνικό στοιχείο, θα λέγα. Η ελληνική ψυχή έχει αυτό το πράγμα που δεν πρόκειται ποτέ, πιστεύω, να εξαλειφθεί. Όσο την καταπιέζεις, τόσο γεννάει πράγματα σπουδαία. Φάνηκε και στην αρχαιότητα και σήμερα φαίνεται σε όλες τις εποχές. Απλά η Ελλάδα χρειάζεται μία, θα έλεγα, ομοψυχία, μια αλληλεγγύη. Είναι αυτό το στοιχείο που της λείπει για να προχωρήσει πολύ δυνατά, να κατακτήσει πράγματα που της αξίζει. Θεωρώ ότι εκεί πρέπει να δουλεύει περισσότερο. Δηλαδή, όπως είμαστε εδώ και λέμε ότι θα τρέξουμε αύριο για τον συνάνθρωπο, είναι ένα πνεύμα αλληλεγγύης. Αυτό το στοιχείο πιστεύω ότι λείπει πάρα πολύ από την ελληνική κοινωνία. Γιατί ίσως είναι και αυτό που λέγαμε πριν, δηλαδή ότι αυτός που ξεχωρίζει έχει πολύ εστιαστεί στον εαυτό του και βρίσκει τις δυνάμεις του, αλλά δεν μπορεί να τις μοιραστεί ή να συμπράξει και με άλλους για να κάνει κάτι σπουδαίο. Μήπως μας λείπει λοιπόν η συνεργατικότητα, μήπως δεν μιλάμε, αλλά στην πραγματικότητα ο καθένας από μόνος, δηλαδή μήπως ο Έλληνας από μόνος του βοηθάει το διπλανό, γιατί δεν είναι μόνο ότι θες να πεθάνει η κατσίκα του γείτονα. Όχι, τελικά τον βοηθάς το γείτονα. Όταν ο γείτονας υπερβαίνει, τον βοηθάς στην πραγματικότητα. Μήπως λοιπόν αυτό που μας λείπει στην πραγματικότητα δεν είναι η φιλανθρωπία, αλλά είναι η συνεργατικότητα. Είναι η συνεργατικότητα. Χρειάζεται αυτού του είδους η ομοψυχία, να καταλάβουμε ότι κάποια πράγματα ξεχωριστά συμβαίνουν ή μάλλον προκύπτουν από συνεργασίες. Μιλούν όμως οι Έλληνες μεταξύ τους. Αυτό είναι ένα πρόβλημα που μας χαρακτηρίζει σαν νοοτροπία, ότι ή μιλούν επιφανειακά και δεν κάθονται να λύσουν προβλήματα σοβαρά. Έτσι. Είμαστε δηλαδή ένας λαός που χαιρόμαστε τη ζωή και ίσως αυτό έχει να κάνει και με το κλίμα. Και έτσι τα πράγματα τα βλέπουμε συνήθως επιφανειακά. Όταν έρχεται κάτι όμως πολύ σοβαρό, θα πρέπει και εμείς να γινόμαστε σοβαροί και να το εξετάζουμε σε βάθος και να προσπαθούμε να καταστρώσουμε σχέδια ή να γίνουν κάποια οράματα προκειμένου να βρεθεί μια λύση. Θεωρώ ότι αυτό είναι ένα κομμάτι της αδυναμίας ελληνικής κοινωνίας που θέλει καλλιέργεια. Στέλνουμε ευχαριστίες στο ΣΔΙΧ, στον πρόεδρό του και σε όλα τα μέλη που είχαν αυτή την ωραία ιδέα να δώσουμε την ευκαιρία στον κόσμο των Χανίων και της Κρήτης γενικότερα να αποδείξουν αυτό το λεβέντικο στοιχείο και να το αναδείξουν, γιατί όντως το έχουν, σε μια τέτοια κρίσιμη εποχή για τον ελληνισμό, και νομίζω είναι σημαντικό να δίνουμε το έναυσμα στα παιδιά να αθλούνται, να αγωνίζονται και να αγωνίζονται το δρόμο τον καλό. Αυτό που έκανα εγώ θεωρώ ότι είναι μηδαμινό μπροστά στην εκδήλωση αγάπης που είδα από τον λαό των Χανίων. Είμαι πολύ συγκινημένος, πρώτα-πρώτα γιατί υπάρχει μια τέτοια ανταπόκριση φιλοξενίας και καλής καρδιάς από τον κόσμο της Κρήτης, και αυτό είναι σημαντικό γιατί ο λαός της Κρήτης είναι πρωτοπόρος, ψηλά στις επάλξεις, ψηλά στις ανθρώπινες αξίες. Συγχαρητήρια σε όλους, είμαι πολύ συγκινημένος και πολύ χαρούμενος γιατί αυτό ευωδόθηκε σε μια εποχή, όπως είπα, πολύ κρίσιμων καιρών. Να είστε καλά. Αν θέλετε κάποια ερώτηση, ευχαρίστως να απαντήσω. Επειδή σταδιακά αλλάζει η κοινωνία, εγώ τουλάχιστον θεωρώ ότι είμαι
μάλλον η γενιά μου, είμαστε τυχεροί με ποια άποψη, ότι προλάβαμε το άρωτρο που είναι από την εποχή του Ομήρου, δηλαδή που οργώναμε, και το τρακτέρ. Έτσι. Ζήσαμε πράγματα δηλαδή πριν τον ηλεκτρισμό, δούμε τον ηλεκτρισμό και το κομπιούτερ τώρα πια. Τα έχουμε δει όλα αυτά τα πράγματα και μπορείς να έχεις μια έτσι πιο σφαιρική εικόνα πώς μέσα σε πολύ λίγο χρόνο, 50-60 χρόνων ας πούμε, η κοινωνία άλλαξε παταγωδώς πολύ γρήγορη ταχύτητα. Γι' αυτό εγώ θεωρώ ότι είναι η ίδια η τεχνολογία, η εξέλιξη δηλαδή, σε οδηγεί να λειτουργήσει έτσι. Δεν είναι ότι είναι θεμιτό ή το ζητάει ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος από τη φύση του πιστεύω ότι επιστρέφει στη φύση. Εγώ δηλαδή κάθε φορά που μου λείπει, αν είμαι σε ένα γραφείο παραπάνω από μερικές εβδομάδες, αρρωσταίνω. Που σημαίνει ανήκω στη φύση. Θα πρέπει να μου δώσει την ευκαιρία να γυμναστώ, να βγω στο δάσος, στους αγρούς, στους δρόμους κτλ. Να δω τον ήλιο, τον αέρα. Άρα υπάρχει αυτή η έμφυτη τάση του ανθρώπου να είναι κοντά στη φύση. Αλλά είναι ασταλτικός παράγοντας όμως η τεχνολογία. Και τελικά στην κονταρομαχία αυτή... Έτσι ακριβώς είναι. Στην κονταρομαχία αυτή τι θα κάνει? Θα κάνει επανεκκίνηση το σύστημά μας. Το σύστημα, όχι το τεχνολογικό, το σύστημα της φύσης, γιατί καμιά φορά βλέπεις... Άμα συγκρεμίσει το ίδιο το σύστημα, αναγκαστικά θα γίνει μια επανεκκίνηση. Πώς όμως, θα γίνει? Δηλαδή μπορεί να είναι και ευχή για κάποιους ανθρώπους, να υπάρξει μια τέτοια, πώς θα την πούμε, ας πούμε, ανατροπή. Έτσι. Θα ήταν πολύ καλό για την υγεία, έτσι, όταν η υγεία εννοώ πνευματική και σωματική υγεία του ανθρώπινου γένους, να συνέβαινε κάτι τέτοιο. Γιατί έχουμε εγκλωβιστεί σε έναν τρόπο ζωής πολύ μίζερο, απάνθρωπο, που όπως αντιλαμβανόμαστε όλοι φέρνει όλο και λιγότερη ευτυχία. Νομίζω με πίστη ο καθένας αυτό που ονομάζει ο καθένας πίστη, γιατί είναι προσωπικό θέμα αυτό, αλλά όταν υπάρχει πίστη νομίζω ότι προκύπτει, έρχεται. Είμαστε σε καλό δρόμο. Εγώ συνειδητά δεν βλέπω τηλεόραση για πάρα πολλά χρόνια. Θεωρώ ότι είναι απώλεια χρόνου και δεν εισπράττω την αλήθεια. Λείπει η αλήθεια. Δηλαδή το διαισθάνομαι κάθε φορά που βλέπω κάτι ότι δεν είναι όντως έτσι. Ή μπορεί να υπάρχει μικρή αλήθεια, επιτροποποιημένη. Έτσι. Θα πρέπει να ανιχνεύσεις, δηλαδή να ψάξεις, να σκεφτείς. Άρα όλο αυτό το κεφάλαιο της πληροφόρησης έχει αρχίσει και βγάζει κάτι σκούρο. Έτσι. Και εμένα αυτό το πράγμα με έχει αποθήσει, γιατί έχω προσωπικές εμπειρίες, γι' αυτό στέκομαι όσο γίνεται πιο κοντά στο φως της αλήθειας, το οποίο η φύση η ίδια το προσφέρει, αρκεί να ξέρει, να έχει ο άλλος κεραίες να το συλλάβει και να το εισπράξει και να το δεχθεί. Όλοι έχουμε. Όλοι έχουμε, αλλά το θέμα είναι και μια, ας το πούμε, βαθμίδα αντίληψης, δηλαδή πόσο επιρρεπής είναι ο άλλος στο να δέχεται αυτά που ακούει ή τα αμφισβητεί ή βάζει ένα ερωτηματικό. Η πληροφόρηση, όσο μπαίνει η τεχνολογία μέσα, υπάρχουν πολλά συμφέροντα. Προφανώς εκεί νομίζω ότι είναι το αθέμητο, ότι αρχίζει η πληροφόρηση να γίνεται παραπληροφόρηση όταν μπαίνει μέσα, ξέρετε, η προσπάθεια να ακουστεί ένα προϊόν. Θα του βάλει ο άλλος, θα του βάλει σάλτσα που λέμε στην απλή γλώσσα για να ακούγεται πιο ωραία. Η σάλτσα αυτή λοιπόν προφανώς είναι το ψέμα, για να πουληθεί. Άρα στο βωμό αυτό της πώλησης ακούμε πάρα πολλά που δεν είναι αλήθεια. Το marketing όμως το θεωρώ και ένα αθέμητο τρόπο για να πουλήσεις κάτι. Γιατί θεωρώ ότι η αλήθεια μένει από μόνη της ατόφια και υπάρχει. Όταν χρησιμοποιείς το marketing σημαίνει ότι δεν αξίζει και του βάζεις το marketing για να το προσφέρεις. Ή δεν αξίζει, δεν το λέω με την καθολική έννοια, δηλαδή δεν αξίζει αυτό πράγματι που του λες. Είναι λίγο υποδέστερο.
Θα χρησιμοποιείς τις πληροφορίες, όχι αυτές. Όχι μόνο πληροφορίες, είναι και τα τεχνάσματα, είναι οι δομές του marketing που λειτουργεί έτσι με αυτόν τον τρόπο, προκειμένου να προσφέρει κάτι που είναι ποδέστερο και πρέπει να το βάλουμε στην κορυφή προκειμένου να πουληθεί. Δεν μπορεί να είναι όλα τα πράγματα στην κορυφή. Αυτό γίνεται στον αθλητισμό? Πάρα πολύ. Και στον αθλητισμό θα σας έλεγα ότι είναι το πιο αθέμητο. Γιατί ο αθλητισμός είναι μια ιδέα μονόδρομος. Τι θέλω να πω? Ότι εάν υποθέσουμε ότι κάποιοι από εμάς είναι χριστιανοί, άλλοι είναι βουδιστές, άλλοι είναι προτεστάντες, καθολικοί, οτιδήποτε. Υπάρχουν διάφορες θρησκείες, έτσι. Και πρέπει να τις ακούμε, γιατί είναι άποψή τους. Άρα αφήνεις πράγματα να υποθούν από διάφορες απόψεις. Στην πολιτική το ίδιο. Άλλος είναι βασιλικός, άλλος είναι δεξιός, άλλος είναι κεντρός, άλλος είναι αριστερός κτλ. Κομμουνιστής, οτιδήποτε. Άρα και εκεί υπάρχει μια γκάμα που μπορείς να προσεγγίσεις πράγματα από διάφορες οπτικές γωνίες. Ο αθλητισμός δεν είναι έτσι. Είναι μονόδρομος. Δηλαδή, σέβεσαι τους κανονισμούς και είσαι μέσα, ή αν δεν τους σέβεσαι, πρέπει να είσαι απ' έξω. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Ένας άνθρωπος, δηλαδή, με αθέμητους τρόπους, ενώ δεν είναι στον αθλητισμό, χρησιμοποιώντας, ας πούμε, το marketing, προσπαθεί να εισαχθεί κάπου εκεί που δεν ανήκει. Εκεί θέλω να πω ότι το marketing δεν έχει θέση στο αθλητισμό. Δηλαδή, ο Τζεμπρεσελασέ που έχει, ας πούμε, παγκόσμιο ρεκόρ, πάρα πολλά παγκόσμια ρεκόρ, ας πούμε, σε αποστάσεις ημιαντοχής, δηλαδή 5-10 χιλιόμετρα κτλ. Εάν βάλει marketing σάλτσα, δηλαδή, στο ρεκόρ του, δεν γίνεται καλύτερο το ρεκόρ. Ή αν δεν βάζει, δεν γίνεται υποδέστερο. Άρα, η επίδοσή σου, αυτή η προσπάθειά σου, μιλάει από μόνη της. Όσοι λοιπόν χρησιμοποιούν το marketing, αυτό το πράγμα είναι το πιο οφθαλμοφανέστατο, αθέμητο πράγμα που μπορείς να κάνεις μέσα στον αθλητισμό. Αλλά χρειάζεται όμως νους να κρίνει, να σκεφτεί ότι πράγματι αυτός για να βάλει marketing πάει να πει ότι δεν είναι αυτό που λέει, είναι κάτι άλλο. Αυτά διακρίνω στον χώρο, μιας και θίξαμε λίγο το θέμα της άθλησης γενικότερα. Άρα λοιπόν υπάρχει και εκεί διαφθορά. Ναι, πάρα πολύ. Να σας πω κάτι που ίσως φανεί ακόμα πιο ακραίο. Δηλαδή, αθέμητα μέσα είναι διάφορα, έτσι. Είναι το να χρησιμοποιήσεις ουσίες απαγορευμένες. Είναι το να πλαστογραφείς την ηλικία σου. Αν είσαι δηλαδή 30 χρονών και πίσω είμαι 32 για να πας σε μια άλλη κατηγορία για να πάρεις το κύπελλο του διπλανού σου, και αυτό είναι αθέμητο. Και αθέμητο, το πιο ακαθέμητο είναι να χρησιμοποιήσεις όχημα, ας πούμε, και να πεις: εγώ πήγα από εδώ μέχρι εκεί, και να ισχυρίζεσαι ότι έτρεξες ενώ έχεις πάει με όχημα. Λοιπόν, όταν, να σας πω μια μεγάλη διαφορά, πόσο ακραίο είναι να χρησιμοποιήσεις όχημα να πας κάπου. Αυτός που συλλαμβάνεται αποδεικμένα ως έχουν χρησιμοποιήσει ουσίες απαγορευμένος, του δίνουν, ας πούμε, 2 χρόνια αποκλεισμό. Έτσι. Αυτός που χρησιμοποιεί αυτοκίνητο, και αυτός, ξέρετε, κερδίζει, αυτός που έτρεξε, ας πούμε, 100 μέτρα και κέρδισε ένα εκατοστό του δευτερολέπτου, τόσο κερδίζει άμα πάρει, ας πούμε, το παριστή. Έτσι, γιατί ένα μικρό κλικ είναι που κάνει διαφορά. Φανταστείτε ο άλλος που έχει πάρει αυτοκίνητο και έχει πάει, ας πούμε, 100 χιλιόμετρα ή 200, πρέπει να αποκλειστεί αφόρου ζωής. Έτσι δεν είναι? Είναι πολύ πιο αθέμητο να χρησιμοποιείς όχημα ή να πλαστογραφείς την ηλικία σου και να πεις: εγώ δεν είμαι 40 χρόνων και είμαι 50, και να πάρεις το διπλανού σου το έπαθλο. Και όμως εδώ υπάρχει μία φιλολογία ανοχής, έτσι, και τα πράγματα πηγαίνουν πολύ στραβά σε ένα χώρο. Ιδιαίτερα μιλάω για τον ελληνικό χώρο, έτσι, γιατί στο εξωτερικό αυτό το πράγμα είναι εξαίρεση, δηλαδή μπορεί να βρεις έναν στους 1000 να κάνει κάτι τέτοιο αθέμητο, και στην Ελλάδα είναι σχεδόν κανόνας. Έχουμε μια τεράστια διαφορά και προφανώς εγώ γυρίζω πίσω σε αυτό που συζητάγαμε πριν, έχει να κάνει με την αυτογνωσία. Άτομα δηλαδή που δεν έχουν αυτογνωσία, δηλαδή δεν καλλιέργησαν την αθλητική παιδεία στα παιδικά τους χρόνια. Δηλαδή ένας που μπαίνει στα 15-16 στο γυμνάσιο και κάνει αθλητισμό και πρέπει να κάνει τόσα 400, τόσα χιλιάρια, μιλάω τώρα με αθλητική ορολογία, προκειμένου να βελτιώσει κάποιες δρομικές ικανότητες. Όταν ο άλλος, αυτός ο άνθρωπος πολύ δύσκολα θα είναι από αυτούς που λέμε σε εισαγωγικά κόβουν δρόμο ή κλέβουν. Έτσι, γιατί έχει περάσει μέσα από μια παιδεία του γίγνεσθε. Ο άλλος όμως που
Όχι, και δεν είναι κανόνας αυτό, έτσι, μην το παρεξηγήσουμε. Άλλος που ξεκίνησε στα 40 του ή στα 50 του δεν έχει περάσει από αυτή την παιδεία. Άρα είναι αυτοί που εμφανίζονται να κάνουν αυτά που είπα πριν, τα αθέμητα. Είναι άνθρωποι που έχουν ξεκινήσει μετά. Και επειδή πάνε σε έναν αγώνα που είναι και μη έγκυρος και παίρνουν μεταλλιά, και αυτό το εξισώνουν με το Ολυμπιακό μετάλλιο ή το Βαλκανικό ή το Πανελλήνιο. Άρα, ξαναγυρίζω, βλέπετε που ξαναγυρίζω, στην αυτογνωσία. Δεν υπάρχει αυτογνωσία ότι αυτό το μεταλλιάκι, κύριε, που πήρες, είναι αυτό το οποίο είναι μέσα σε μια κοινωνία μικρή και δεν μπορεί να το εξισώσεις με το παγκόσμιο ή με κάτι άλλο. Και αυτός ο άνθρωπος δεν συνειδητοποιεί ότι είμαι ένας, τέλος πάντων, αθλούμενος, αλλά όχι αθλητής, γιατί ο αθλητής είναι μια ιερή λέξη. Όπως και ο αγώνας είναι μια ιερή λέξη. Έτσι, δεν μπορούμε να λέμε μια δρομική, αυτό δηλαδή που εμείς θα κάνουμε μεθαύριο. Εδώ δεν είναι αγώνας. Έτσι, αγώνας σημαίνει ότι υπάρχει μια φουνιά από αθλητές και συναγωνίζεται ο ένας τον άλλον. Αυτό είναι μια συμβολική, μια δραστηριότητα δρομική. Δεν είναι, άμα την πούμε αγώνας είναι λάθος. Λοιπόν, βλέπουμε τέτοια φαινόμενα, δηλαδή αναβαθμίζουμε με δραστηριότητες και τους ονομάζουμε αγώνες και τελικά είναι ένα πράγμα υποδέστερο και πολύ λίγο. Σας ενοχλεί εσάς αυτή η έλλειψη ηθικής στους ανθρώπους και δι στους αθλητές? Θα έλεγα ότι είναι το κατεξοχήν θέμα που με ενοχλεί εδώ και πολλά χρόνια. Δηλαδή, έζησα κάπου μια δεκαετία στην Αυστραλία και είχα άγνοια για το τι συμβαίνει στον χώρο τον ελληνικό. Ερχόμενος λοιπόν και βλέποντας αυτά τα πράγματα, έχω μεγάλη πικρία. Και ίσως αυτό που έλεγα πριν, ότι έχω πάψει να συνθέτω, έχω πάψει να δημιουργώ στην Ελλάδα, είναι ανασταλτικό ένεκα αυτού του φαινομένου που βλέπω γύρω μου. Σου κόβει δηλαδή τη δημιουργικότητα? Όχι, χάνω την έμπνευσή μου. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος που οτιδήποτε κάνω, είτε αθλητισμό κάνω, είτε συνθέτω, είτε γράφω, είναι μια απόρρεια κατόπιν έμπνευσης. Όταν δεν υπάρχει έμπνευση, δεν κάνω κάτι επί τούτου. Δηλαδή, μου πει ο ένας, γράψε ένα ποίημα, έτσι, με εντολή, με προστακτική. Δεν μπορώ να το γράψω. Το γράψω αφότου έχω έμπνευση. Πρέπει να με προκαλέσει ένα γεγονός που έχει έρθει στη ζωή μου. Και κυρίως όταν είναι αυτή η έμπνευση, όταν είναι κάποιο θετικό που μου δίνει ένα όραμα, τι θα κάνω αύριο, τι θα κάνω την άλλη εβδομάδα, τον άλλο μήνα. Όπως και όταν τρέχω σε μια διαδρομή τεράστια, ο νους μου είναι σε γρήγορση. Άμα πάψει να σκέφτεται, το σώμα μου λέει σταμάτα γιατί είναι νεκρό. Έτσι. Άρα δεν μπορώ να ακούσω το σώμα. Πρέπει να ακούσω το πνεύμα μου προκειμένου να προχωρήσω. Και τι λέει? Τι λέει? Εξαρτάται τι στόχους έχω βάλει. Αν βάλω ένα πολύ υψηλό στόχο και έχω υιοθετήσει μέσα μου ότι πρέπει να γίνει, τότε θα το επιδιώξω. Αλλά στην πορεία αυτή όμως θα πρέπει να βρω τρόπους έμπνευσης. Δηλαδή, γυρίζω πάλι στη λέξη έμπνευση. Πρέπει να βρω τρόπους έμπνευσης. Τι θα είναι αυτό που θα με κρατήσει να σταθώ όρθιος, να μην πάω για ύπνο, να μην ρίξω πολύ το ρυθμό μου κτλ. Να σπρώξω τον εαυτό μου στα άκρα. Δεν είναι το αγώνισμα αυτό που κάνω, που λέγεται στα αγγλικά ultra running, και δεν υπάρχει νομίζω αντίστοιχη λέξη στα ελληνικά. Είναι ένα αγώνισμα κυρίως πνευματικό και υπερβατικό. Δεν μπορεί δηλαδή να είσαι φυγόπονος και να λες κάνω ultra running. Η φυγοπονία δεν στέκει εδώ πέρα. Η φυγοπονία είναι για τα αγωνίσματα αυτά τα μικρά που τρέχουμε για την υγεία μας κτλ. Έτσι, κάνουμε κάτι που αθλούμεθα και κάνει καλό στην υγεία μας, γιατί έχουμε καλύτερη οξυγόνωση και με το λίπος, όλα αυτά τα στοιχεία. Όταν κάνεις όμως ultra running, στέλνεις τον εαυτό σου στο θάνατο. Άρα δεν είναι φυγοπονία αυτό, είναι ενάντια στο θάνατο. Και επειδή είναι κάτι ξεχωριστό, δεν είναι και προσβάσιμο για τη μάζα. Καταλάβατε, είναι ένα αγώνισμα για ψυχές, θα λέγα εγώ, έτσι το ονομάζω. Έτσι, που δεν υπακούν, μάλλον δεν δέχονται το σωματικό παράπονο που λέει σταμάτα, δεν πάει άλλο. Το αγνοούν και προχωρούν. Υπάρχουν οι σκέψεις όμως αυτές? Ασφαλώς, δεν πας βήμα. Γιατί, ξέρετε, εγώ έχω γράψει ένα ολόκληρο βιβλίο, το Εξαήμερο του αιώνα, πιο πολύ επειδή όταν μιλούσα με δημοσιογράφους μου κάνανε αυτό το ερώτημα: τι σκέφτεσαι όταν τρέχεις? Αναγκάστηκα λοιπόν να γράψω ένα βιβλίο κοντά στις 400 σελίδες για να απαντήσω αυτό το ερώτημα. Δηλαδή, αυτά σε το δρομέας. Γιατί υπήρχε μια, πώς να το πούμε, άποψη, θεωρία παλιά, ότι ο δρομέας που τρέχει, ας πούμε, δεν σκέφτεται. Τρέχει μηχανικά. Αυτό λοιπόν ανατρέπεται. Μπορεί να τρέξει λίγο χωρίς να τρέξει. Αλλά όταν τρέχεις τώρα 24 ώρες και το κορμί σου νεκρό, δεν το παρακινείς
Και δεν το επιστρατεύει στο σώμα σου να προχωρήσει αν δεν έχει έμπνευση. Άμα δηλαδή σταματήσει το πνεύμα να σκέφτεται, έχει σταματήσει λόγω του το έχει ζητήσει το σώμα πρώτα. Άρα είναι κυρίως πνευματικό έργο. Γι' αυτό επιμένω ότι είναι έργο, μάλλον αγώνισμα για ψυχές και όχι για σώματα. Όταν ήσασταν μικρός και ξεκινήσατε τα πρώτα σας χιλιόμετρα, το βλέπατε τον άνθρωπο, τον βλέπατε σαν πνεύμα και σαν σώμα? Πότε δηλαδή ξεκίνησε αυτό? Υπάρχει μια πορεία, θα έλεγα, μεταβατική. Πάντα ήμουν ένας άνθρωπος που αυτό προφανώς με βοήθησε, ότι δεν ήθελα να βάζω όρια. Στα παιδικά μου χρόνια εγώ έκανα μήκος. Και να σας πω κάτι πολύ προσωπικό. Τότε ήταν δηλαδή και εποχή της Χούντας, ας πούμε. Και ερχόντουσαν τα πιτσιρίκια της γειτονιάς και έλεγε κάποιος, ξέρω, θα πηδήξω από εδώ μέχρι εκεί. Και απαντούσε ο άλλος, «Α, αυτό δεν το κάνει ούτε ο βασιλιάς». Άρα δίνανε μια μεταφυσική ικανότητα στο βασιλιά, λες και δεν είναι γεννημένος από ανθρώπινο όν. Εγώ λοιπόν, όταν μου βάζανε αυτά τα πράγματα, έλεγα, γιατί βάζετε όρια, θα πει ούτε ο βασιλιάς. Αυτό το πράγμα υπήρχε μέσα μου έμφυτο, ότι δεν ήθελα να βάζουν όρια. Μετά άρχισα να ασχολούμαι με τους δρόμους και σταδιακά, τρέχοντας και μαραθώνιο, όταν βρισκόμουν στην Αθήνα, γυμνάζα κάποια παιδιά που ήταν φίλοι μου. Επειδή είχα θητεύσει εγώ στο Στίβο από μικρό παιδί, αυτά τα παιδιά ήρθαν στα 20 τους, ξέρω εγώ, όσο και καλά να τρέξουν μαραθώνιο. Και έτσι γινόταν αυτή η προπόνηση με την επίβλεψή μου. Τι γινόταν όμως, όταν τερμάτιζα εγώ στο μαραθώνιο της Αθήνας, γύριζα πίσω, ας πούμε, μερικά χιλιόμετρα να βρω, ας πούμε, το φίλο μου τον Άρη. Να τον συνοδεύσω, να τον ενθαρρύνω να πάει για αυτός να τερματίσει. Τερμάτιζε ο Άρης, μετά γύριζα να πάρω το Θόδωρο, ας πούμε, να τερματίσει και εκείνος. Αυτό λοιπόν μου έδωσε το έναυσμα να καταλάβω ότι είμαι για πράγματα παραπέρα, τα οποία έχουν να κάνουν κυρίως με το πνευματικό έργο. Βλέπετε ότι το βασικό μου ήταν η αρχή ότι δεν πρέπει να θέτω όρια. Αυτό λοιπόν μετά μου άνοιξε τους δρόμους να ανιχνεύσω, έτσι, και να βρω και να το εφαρμόσω τελικά. Γιατί δεν υπήρχαν αυτά τα αγωνίσματα που κάνω σήμερα. Εγώ όταν ήμουν παιδί, ούτε καν τα είχα ακούσει, είχα άγνοια. Άρα δεν μπορούσα να φανταστώ ότι θα γίνω κάποια μέρα αυτός ο δρομέας αυτών των αποστάσεων που κάνω σήμερα. Σε καμία περίπτωση. Θεωρούσα ότι το ανώτερο και το πιο μεγάλο αγώνισμα είναι ο μαραθώνιος. Αυτές ήταν οι πληροφορίες τότε. Όταν μου δόθηκε ευκαιρία όμως, αποδείχθηκε ότι είμαι σε θέση όχι απλά να πηγαίνω πιο πέρα, αλλά να κάνω και επιδόσεις οι οποίες τελικά είναι τόσο, ας το πούμε, ασυνήθιστες και έχουν παραμείνει, ξέρετε, σχεδόν τα περισσότερα παγκόσμια ρεκόρ που έχω κάνει από την δεκαετία του 80 έχουν παραμείνει ακατάρρυπτα. Πόσα? Μην με ρωτήσετε πόσα, γιατί ούτε εγώ τα ξέρω. Τριψήφιο, 150 πόσα διάβασα. Κοιτάξτε, είχε γίνει από έναν γνωστό μου ταξίαρχο της αεροπορίας μία καταμέτρηση την εποχή που ζούσα εγώ στην Αυστραλία. Από εκεί μετά έχω βελτιώσει όμως πάρα πολλά. Και έτσι με ακρίβεια δεν θα μπορούσαμε να πούμε. Είναι δηλαδή αντικείμενο και αυτό έρευνας, να βρούμε κάποιον στατιστικό να μας τα ψάξει και να τα βάλουμε σε μια σειρά. Αλλά δεν είναι κάτι που με απασχολεί, γιατί συνέχεια επιδιώκω και θα ήθελα μερικά από αυτά, επειδή θεωρώ ότι είναι βελτιώσιμα ή τουλάχιστον δεν είχα τις ανάλογες συνθήκες να πετύχω το καλύτερο εκεί που τα έχω πετύχει. Να σας πω ένα παράδειγμα, δηλαδή έχω κάνει 1038 και μισό χιλιόμετρα σε 6 μερονύχτα στην Αυστραλία, που ήταν χωμάτινος ο Στίβος, με τυφώνα ενδιάμεσα, με πολύ ακραίες συνθήκες, με μηδαμινό φωτισμό. Αν λοιπόν το effort που λέμε, δηλαδή η προσπάθεια που έδωσα τότε, ήταν σε ένα άλλο στάδιο σύγχρονο με ταρτάν, θα ήταν, ας πούμε, από 1150 χιλιόμετρα μέχρι 1200. Βλέπετε λοιπόν ότι και εγώ θεωρώ ότι έχω αδικηθεί ως προς τις συνθήκες που μου δόθηκαν και επιδιώκω να βρω ακόμα και τώρα αγώνες που θα μου έδιναν την δυνατότητα να τα βελτιώσω. Γι' αυτό δεν με απασχολεί το πόσα έχω. Αυτό που με απασχολεί είναι πώς θα μπορούσα κάποια από αυτά να τα βελτιώσω.
στα χείλη